άλλο βίντεο, είμαστε την ώρα που περπατάμε απλά. Αχ, που Κοίτα που μας έκλεισε αυτός. Κάτσε λίγο Γεωργία, μας κλείσανε εδώ. Άμα, κοίταμε τώρα. Κάτσε να χτυπήσει. Βρέχει! Όχι, δεν βρέχει άλλο, σταμάτησε βρέχει. Τι κάνεις τώρα? Πού είναι αυτός Γεωργία μου? Δεν ξέρω. Πυρι. Μπορώ, πάρα. Εσείς ήσασταν. Γιατί δεν τηλεφωνείτε ρε κορίτσια? Α, μόλις ήρθαμε. Δηλαδή ένα δευτερόλεπτο έχει. Δεν όχι, τώρα μόλις ήρθαμε. Έρεξε και πλήθηκε το αυτοκίνητο λίγο, μες στη δρόμο το αυτοκίνητο. Βλέπεις. Κάποιο καλό κάνει η βροχή. Μια κάμερα και μια φωτογραφία μπροστά μου. Βίντεο βγάζει τώρα. Αλήθεια. Ναι. Είσαι ηλίθια. Στο βίντεο έτσι για να το βλέπεις κάθε μέρα. Η Γεωργία είναι ένα χαζοκόριτσο που όλη τη μέρα ασχολείται με το... Άντε να μην πω το πύρι. Και όχι τίποτα, γίνομαι κι εγώ χαζή μαζί της. Αυτό δεν είναι κακό. Γεωργία κλείσει το, φτάνει.